καστοριανού ποδοσφαίρου και όχι μόνο. Σας καλωσορίζουμε στην επαιτειακή εκδήλωση με τίτλο 50 χρόνια μετά η Καστοριά, η ομάδα της Καστοριάς και οι φίλαθλοι της θυμούνται και τιμούν τον αείμνηστο πρόεδρο της Σωτήρη Σιάνο και τους πρωταγωνιστές, ποδοσφαιριστές, προπονητές τη σεζόν 1973-1974 και την άνοδο της ομάδος μας, της αγαπημένης μας Καστοριάς, στην Α' Εθνική για πρώτη φορά στην ιστορία της. Θα ήθελα να πω, να ζητήσω εγώ προσωπικά ένα μεγάλο συγγνώμη για να έχω κάνει κάτι λάθος σαν υπεύθυνος αυτής της διοργάνωσης. 1000 συγγνώμη. Αν έχω ξεχάσει κάποιους, ζητάω συγγνώμη. Θα ήθελα πρώτα έναν χαιρετισμό πρώτα από τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη κ. Καλίνικο. Καλημέρα αγαπητοί μου. Καλημέρα κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Μορφίδη, αγαπητοί εκπρόσωποι της Ενώσης, κύριος Τερζανίδης είναι εδώ. Ο κύριος Τερζανίδης είναι εκεί. Καλώς ήρθατε όσοι είστε από τον ΠΑΟΚ, από τη Θεσσαλονίκη, ο Κούδας. Ο κύριος Κούδας λόγω ανωτέρας βίας θα διαβαστεί. Ο κύριος Μορφίδης μου έχει πει ελάτε να έρθει ο Κούδας να του δώσετε τη φανέλα, να δω ένα θρύλο του από κοντά. Να δω ένα θρύλο του εθνικού ποδοσφαίρου και μάλιστα της ομάδας του ΠΑΟΚ.